Καλησπέρα, What the fuck gamer, και σήμερα θα σας δείξω λίγα κόλπα για να χειρίσετε καλύτερα το AK-47 ή αλλιώς AK-47. Τώρα, πολλοί από τους Έλληνες το φοράζουν ΑΚ. Αυτή δεν είναι η σωστή ονομασία. Άμα θες να το προφέρεις, προφέρε το σωστά. Υπάρχουν δύο από τους καλύτερους τρόπους για να ρίξεις. Μία, άμα ο αντίπαλος είναι από μακριά και θες να το σκοτώσεις, και αυτόματα, που πρέπει να στοχεύσεις στο στήθος και καθώς το όπλο κλωτσάει, οι βουλές του θα ανεβούν προς τα πάνω και θα το πετύχει headshot. Μερικές ακόμη συμβουλές που ισχύουν για όλα τα όπλα. Ποτέ μην πυροβολάς καθώς προχωράς. Καθώς τρέχεις βασικά. Όταν προχωράς καθώς τρέχεις, είναι πολύ μικρή η πιθανότητα να πετύχεις τον αντίπαλο από μακρινή, ακόμη και κοντινή απόσταση. Θα πατάς ή το shift ή το control. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω αυτές οι συμβουλές θα σας βοηθήσουν να χειρίσετε καλύτερα το AK-47 και καλό απόγευμα.